Στα σχόλια μας ζητήσατε να δείξουμε πώς ρυθμίζουμε τα πλήκτρα εκπαίδευσης στο Garmin Α300, δηλαδή πώς ορίζουμε τη δόνηση, το ρεύμα και τον ήχο. Θα χρησιμοποιήσουμε τον Garmin Α300 και ένα κολάρο, δείχνοντας όλα τα βήματα από την αρχή. Πρώτα, περνάμε το κολάρο στη συσκευή. Πατάμε παρατεταμένα το πλήκτρο λειτουργίας στο κολάρο μέχρι να ακουστεί ο ήχος σύζευξης και το αφήνουμε αμέσως. Στην οθόνη επιλέγουμε λίστα σκύλων, προσθήκη νέου σκύλου και αντιστοίχηση με κολάρο. Εκεί θα σας ζητηθεί να γράψετε το όνομα που θέλετε να έχει το κολάρο. Εμένα, επειδή το έχω ξαναπεράσει, παίρνει το όνομα αυτόματα. Αφού ολοκληρωθεί, θα πάρετε το μήνυμα ότι το κολάρο προσθέθηκε με επιτυχία. Σε μένα, όπως βλέπετε, δημιουργήθηκαν αυτόματα τα κλειδιά εκπαίδευσης. Το πώς γίνεται αυτό θα το δούμε στο τέλος. Για την ώρα αγνοήστε το, υποθέστε ότι εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται η ρύθμιση από την αρχή. Πατάμε κάτω αριστερά το κουμπί ρυθμίσεις και επιλέγουμε ρυθμίσεις εκπαίδευσης. Επιλέγουμε κλειδιά εκπαίδευσης πάνω και θα ανοίξει ο πίνακας με τα κλειδιά που έχουμε ήδη στη λίστα μας. Σε εσάς, αν δεν το έχετε πειράξει, θα υπάρχει μόνο η πρώτη σειρά με τις προεπιλεγμένες επιλογές από την Garmin, δηλαδή χάρτης, πηξίδα και επισήμανση σημείου. Ακριβώς από κάτω θα βρείτε τη σειρά με τα 3 σταυρουδάκια. Σε μένα, επειδή έχω προσθέσει ήδη κολάρα από παλιά, η σειρά με τα σταυρουδάκια βρίσκεται στη θέση 22. Σε εσάς θα είναι πάνω. Όταν πατήσετε ένα σταυρουδάκι θα σας περάσει στο μενού επιλογής ενέργειας, δηλαδή θα σας ανοίξει μια λίστα με τις διαθέσιμες επιλογές. Με λίγα λόγια θα σας ρωτάει τι θέλετε να κάνει το κουμπί όταν το πατάτε. Επιλέγουμε εντολή εκπαίδευσης, βρίσκουμε το κολάρο μας και διαλέγουμε τη λειτουργία. Οι διαθέσιμες επιλογές είναι δόνηση, άναμα φωτός στο κολάρο, προειδοποιητικός ήχος, συνεχές ρεύμα με επιλογή έντασης ή στιγμιαίο ρεύμα. Εγώ επιλέγω τη δόνηση και πατάω τέλος. Μεσαίο κουμπί, κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα, βρίσκουμε το κολάρο και ορίζουμε τι θέλουμε να κάνει το κουμπί. Εγώ επιλέγω συνεχές ρεύμα με ένταση 5, η οποία προσαρμόζεται εύκολα ανεβοκατεβάζοντας. Δεξιό κουμπί, επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία, επιλέγουμε το κολάρο και διαλέγουμε την επιθυμητή εντολή. Και πατάμε τέλος. Οπότε, συνοψίζοντας, βλέπουμε ότι αν πατήσω το αριστερό κουμπί θα δονηθεί το κολάρο. Βλέπουμε το V που σημαίνει δόνηση. Αν πατήσω το μεσαίο κουμπί θα χτυπήσει ρεύμα. Αυτό συμβολίζει το ΣΕ. Αυτόματα το Garmin δημιούργησε μια επιπλέον σειρά για να προσθέσουμε άλλο κολάρο αν θέλουμε στη λίστα. Οπότε συνεχίζουμε εδώ και κάνουμε την ίδια δουλειά που είδαμε πριν. Εκτός από τα κλειδιά εκπαίδευσης, μπορείτε να επιλέξετε και εφαρμογές, δηλαδή να κάνει άλλες δουλειές με το πάτημα του κουμπιού. Ας πούμε, αν επιλέξουμε νέο κυνήγι, θα μπει ένα πλήκτρο και πατώντας το μεσαίο κουμπί θα μπαίνουμε στο μενού έναρξης νέου κυνηγίου. Και ούτω καθεξής, διαλέγετε ό,τι θέλετε. Ψάξτε το και θα σας αρέσει. Πάμε τώρα να κάνουμε μια δοκιμή. Όπως βλέπετε, οι ρυθμίσεις που κάναμε εμφανίζονται στο πάνω μέρος της οθόνης του Garmin. Πατώντας τα πλαϊνά πλήκτρα επιλογής, διαλέγετε ποιο κολάρο και ποια ενέργεια θέλετε να ενεργοποιήσετε. Βλέπετε εδώ, πάτησα το πλάγιο κουμπί και με πήγε στην έναρξη νέο κυνήγι, αυτό που κάναμε πριν για δοκιμή δηλαδή. Συνεχίζω να πατάω τα κουμπιά επιλογής στα πλάγια για να βρω το κολάρο αδάμ 1 που προσθέσαμε πριν. Το βρήκα και αν πατήσω το πλήκτρο αριστερά θα γίνει δόνηση στο κολάρο. Δεν φαίνεται καλά, αλλά ακούτε λίγο στο βάθος ότι δονείται. Εάν πατήσουμε το μεσαίο κουμπί θα χτυπήσει ρεύμα με ένταση 5, εδώ μπορείτε να το αυξομοιώσετε. Και τέλος, αν πατήσουμε το δεξιό κουμπί θα ακουστεί ο ήχος προειδοποίησης. Είμαστε έτοιμοι. Έτσι ρυθμίζονται τα λεγόμενα κλειδιά εκπαίδευσης στο Garmin. Εάν θέλετε να το αυτοματοποιήσετε λίγο, αν και δεν είναι απαραίτητο, υπάρχει και αυτή η επιλογή. Πηγαίνετε στις ρυθμίσεις εκπαίδευσης και επιλέξτε τις προεπιλογές εκπαίδευσης. Πάνω το κάνουμε ενεργό και έτσι όταν προσθέτουμε ένα νέο κολάρο, αυτόματα θα παίρνει τις επιλογές που θα ορίσουμε από κάτω. Διάταξη κουμπιού επιλέγουμε 3-1 σκύλο και πατώντας αριστερό κουμπί διαλέγουμε ποια επιλογή θα παίρνει αυτόματα το κολάρο που θα προσθέτουμε.
Συνεχίζουμε. Στο κεντρικό κουμπί διαλέγουμε τι θα κάνει το κεντρικό κουμπί αυτόματα σε όποιο κολάρο προστίθεται στη συσκευή μας. Οπότε δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε τις ρυθμίσεις που είδαμε πριν. Αυτόματα κάθε κολάρο που προσθέτουμε θα παίρνει αυτές τις εντολές. Όπως έγινε δηλαδή στην αρχή του βίντεο, όταν πρόσθεσα το κολάρο ADAM 1 και σας είπα ότι θα το αναλύσουμε στο τέλος. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο.